από εδώ είναι το θέμελο. Έχουμε κάνει γλέντια πολλά στους βλάχους και μου είπε, σου είπα. Από εδώ φεύγουμε, πάμε στην Κορώνη. Στην Κορώνη εκεί έχουμε πάλι γλέντια, πανηγύρια, γάμους και βαφτίσια και μου είπε, σου είπα. Λοιπόν, στο Κορονόπουλο τα ίδια. Προχωράμε, πάμε από εδώ στο Σταυροχώρι. Τα ίδια και εκεί. Δηλαδή, με λίγα λόγια, όλο το φανάρι το έχω γυρίσει και με τα πόδια αυτά τα χρόνια. Διότι δεν είχαμε ούτε αυτοκίνητα ούτε τίποτα και πηγαίναμε με τα πόδια. Παντού. Μέχρι η Γλυκή, Ποταμιά και όλα τα χωριά αυτά μέχρι κάτω τα βουνά. Τέλος πάντων, όλα αυτά το μέρος εδώ και από εδώ μετά γυρνώντας Κανελάκι, Μποντάρι και μου είπε, σου είπα, από εδώ προς τη Λιά, αυτά πάλι τα έχω γυρίσει όλα. Όλα, παίζοντας κλαρίνο, γλεντώντας τον κόσμο και ο κόσμος είναι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Δόξα τω Θεώ, μέχρι σήμερα κρατάω την παράδοση αυτή που χρειάζεται τόπος μας. Prima sata, ritmo, muy dale, ay de prima sata, ritmo, dale me catale. Ay de tabanesa, soy que todo dale, muy dale, todo tabanesa, soy que todo dale, me catale. Στην ορεινή Πρέβεζα, από τα όρη του Ζαλόγκου και μέχρι την πεδιάδα του Αχέροντα ποταμού, οι ζυγές που χρησιμοποιούσαν στα πανηγύρια, στις θρησκευτικές πανήγυρες κυρίως, αποτελούνταν από κλαρίνο, λαούτο, βιολί και ντέφι. Παλιά στα πανηγύρια δεν χρησιμοποιούσαν ηχητικά συστήματα όπως ακριβώς γίνεται σήμερα και μάλιστα οι οργανοπαίχτες παίζαν στη μέση της πλατείας, στη μέση από το χωροστάσι και δεν υπήρχαν και τραγουδιστές. Τραγουδούσαν οι ίδιοι οργανοπαίχτες.